Δεν είχε σήμερα ελληνικό τραγούδι. Τι να κάνουμε. Καλά κάνεις. Καλώς τον, καλή εβδομάδα. Γεια και χαρά. Γεια καλό σας, μεσημέρι. Παιδιά. Καλό μεσημέρι. Καλή εβδομάδα. Είμαι πάρα πολύ καλά. Ωραία. Είσαι γλυκά αυτή την περίοδο, αυτή την ημέρα. Πώς αισθάνεσαι? Αισθάνομαι πάρα πολύ ωραία. Θα σου πω γιατί. Γιατί θα μαγειρέψω ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Καταρχάς, έχεις την καλύτερη παρέα. Και δεν εννοώ εμένα, όπως κατάλαβες. Εννοώ τη Χαλβαδοπία Κρήτη. Σε περίπτωση που την παρεξηγηθώ κιόλας. Λοιπόν, να πω ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι και ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Βατσινά, βεβαίως, που είναι ιδιοκτήτης της εταιρείας. Από το 2018 είναι κοντά μας η Χαλβαδοπία Κρήτης, με προϊόντα έτσι πολύ σημαντικά υψηλής διατροφικής αξίας και γεύσης, χωρίς προσθήκη συντηρητικών, βελτιωτικών, χρωστικών και όλα αυτά τα στοιχεία. Να πούμε ότι, Άλεξ, το λέω και σε σένα, ότι ο κύριος Βατσινάς, ο κύριος Νεκτάριος Βατσινάς, δεν είναι πλέον μόνος του. Έχει και το Μιχάλη το γιο του. Βεβαίως, πλέον είναι μια επιχείρηση η οποία έχει ανοίξει τα φτερά της και ο Μιχάλης είναι έτσι ένα απόσπαστο κομμάτι της όλης εμπειρίας και είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Και χάρη στον κύριο Βατσινά να πούμε ότι η Κρήτη μας έχει αποκτήσει τον πρώτο δικό της και έως τώρα μοναδικό χειροποίητο χαλβά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το αναφέρουμε βεβαίως. Θα το αναφέρουμε γιατί θα σου πω. Ότι γιατί θέλω να το πω. διάθεσή σου. Η αλήθεια είναι ότι έχω ξετρελαθεί, δεν ξέρω ποιο χαλβά να πρωτοπάρω, δεν ξέρω τι να πρωτοκάνω. Δύσκολο το έργο σου, το δύσκολο το έργο μου, αλλά έχω διαλέξει σήμερα, καταρχήν θα κάνω κάτι ωραία cinnamon roll. Εντάξει, και θα κάνω ένα χαλβά με φιστίκι αράπικο και αλμυρί καραμέλα. Χαλβά δεν θα κάνεις, τον έχεις έτοιμο. Μόνο ένα, τώρα μην πας τώρα. Το cinnamon roll θα κάνω, εννοείται, αλλά θέλω να πω ότι η εταιρεία είναι μια εταιρεία που, εντάξει, εκτός ότι τη γνωρίζει όλος ο κόσμος, ξέρουμε, δηλαδή και εμείς οι σεφ την πρώτη ύλη, τι πρώτη ύλη είναι, εντάξει. Θέλω να πω, ναι, πολύ σημαντικό. Θέλω να πω επίσης ότι διαθέτει και δηλαδή μεγάλες συσκευασίες, όπως και ο χαλβάς νομίζω που κρατάς εσύ. Γι' αυτό το είπα. Εδώ, με φιστίκι αράπικο και αλμυρί καραμέλα, υπάρχει και σε μεγαλύτερη έτσι, ποσότητα, συσκευασία. Ναι, διατίθεται και χύμα στον κόσμο. Εντάξει. Πολύ ωραία. Για να δεχόμαστε έτσι όπως πρέπει. Να πω βέβαια σε αυτό το σημείο, μιας και είδαμε και τα σχετικά πλάνα πριν από λίγο που διάλεξε η Κατερίνα και καλώς το έκανε. Να πούμε ότι στο ίδιο σημείο, στο εργαστήριο της Χαλβαδοπίας Κρήτης, από εκεί γίνεται αποκλειστικά η χειροποίητη έτσι μέθοδος με την τέχνη του ζυμώματος, χωρίς πρόσθετα έτσι φυτικά λίπη για σταθεροποίηση. Και αυτό είδους αποτέλεσμα το σχηματισμό των λαχτανιστών ινών που βλέπουμε έτσι και στο χαλβά, οι οποίες λιώνουν στο στόμα σε κάθε μπουκιά, προσφέροντας ευχάριστες εντάσεις αλλά και τη μέγιστη απόλαυση. Και η επεξεργασία γίνεται από την πρώτη στιγμή στο εργαστήριο, από το σουσάμ που καθαρίζεται, που ψήνεται, που αλέθεται και έτσι είναι πάντα φρέσκο με όλο το άρωμα και έτσι χρησιμοποιείται και στον χαλβά. Έτσι, και δίνει ακριβώς την ένταση που δίνει. Αυτή η ένταση δίνει τρομερή και είναι. Τι λοιπόν, να πω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Περίμενα τώρα. να διαβάσω την κάρτα με τα υλικά. Κάτσε να μετατοπιστώ εγώ, εσύ θα κάνεις τη δουλειά σου σε μερικά δευτερόλεπτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κάρτα μας, που την έχουμε ετοιμάσει για να μπορέσει και ο κόσμος να γνωρίζει τι θα χρειαστεί να προμηθευτεί για τα cinnamon rolls με χαλβά. Λοιπόν, για το ζυμαράκι μας, 250 γραμμάρια γάλα χλιαρό, παρακαλώ, 40 γραμμάρια ζάχαρη, ένα φακελάκι ξηρή μαγιά, 420 γραμμάρια αλεύρι, 50 γραμμάρια βούτυρο. Για τη γέμιση, 170 γραμμάρια χαλβά με αλμυρί καραμέλα και φιστίκι αράπικο, φυσικά από τη Χαλβαδοπία Κρήτης. Αυτό διάλεξε ο σεφ. Υποθέτω εμείς αν θέλουμε. Η ποικιλία είναι τεράστια. Κοίταξε, έχει και ένα. Θα σας το λέω τώρα. Εγώ τα θέλω να τα διαλέξω όλα. Μέχρι να τελειώσει η Αλεξιάνα. Έχει και ένα υπέροχο χαλβά που λατρεύω με τη στέβια. Το λατρεύω. Το λατρεύω. Εγώ το λατρεύω. Για όλους μας. 100 γραμμάρια βούτυρο, 80 γραμμάρια ζάχαρη, 2 κουτάλιες σούπας κανέλα, γιατί cinnamon rolls τα είπανε. Φυσικά. Και έχουμε και γλάσο. Θα χρειαστούμε πάλι 170 γραμμάρια χαλβά τριμμένο Χαλβαδοπία Κρήτης. Ο σεφ μάλλον το αφήνει ανοιχτό, καθένας μας να διαλέξει όποιο χαλβά του αρέσει. Ναι, εγώ το έχω. Κοίταξε. Το ίδιο θα χρησιμοποιήσει και στο υπόλοιπο. Ναι, γιατί θέλω να δώσω μια ένταση με την αλμυρί καραμέλα και μ' αρέσει πάρα πολύ ο χαλβάς. 120 γραμμάρια γάλα, 20 γραμμάρια βούτυρο και 120 γραμμάρια κρέμα γάλακτος για το ψήσιμο. Τέλεια. Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Έχω βάλει το γάλα μου χλιαρό, έχω βάλει τη μαγιά, έχω βάλει και τη ζάχαρη. Τώρα τι κάνουμε. Προσθέτουμε το. Καταρχήν πάμε να ξεκινήσουμε το ζυμάρι, εντάξει. Ενεργοποιούμε το μαγιά και ζάχαρη με γάλα μαζί. Και προχωράμε και βάζουμε το αλευράκι μας, εντάξει. Σε χλιαρό, όχι να βράζει το γάλα, το λέω σαν από το σπίτι, εντάξει. Και το ανακατεύουμε. Η ζύμη, σαν ζύμη, να ξέρετε ότι γίνεται ρευστή. Μην το φοβάστε, αυτό μετά σφίγγει, εντάξει. Βασικά, φαίνονται. κράτα μου το αυτό λίγο για να μπορώ να δουλέψω τη ζύμη μετά.
εντάξει, να την ανοίξω. Ναι, γιατί έχω κρατήσει σημειώσεις, Παύλα Σκονάκη, για να πω κάποιες από τις γεύσεις. Οπ, τα λέω, θα φέρουμε λίγο χαρτί. Δεν πειράζει. Λεφτά θα πάρεις. Ναι. Ή με τον καφέ μόνο πιάνει αυτό. Εντάξει, μια χαρά. Εντάξει. Βλέπετε ότι αρχίζει και σφίγγει τώρα. Τώρα εγώ θα το πάρω όπως είναι και θα το δουλέψω με το χεράκι μου, εντάξει. Χριστιανά, μόνο αυτό δεν θέλω να μου το πετάξεις. Όχι. Να το βάλουμε πίσω ή να το δεν δουλέψω. θα κάνω τίποτα, έχεις το λόγο μου. Λοιπόν, θα είμαι κιουρία. Πάμε. Τα υπόλοιπα θα τα καθαρίσω μετά. Εντάξει, μια χαρά. Όχι, για να μην πεις ότι με ακαμάτα και στα άφησα έτσι. Όχι. Να σε ρωτήσω κάτι, πού έχεις αφήσει τη σακουλή? Πάτε γύρω, εκεί μέσα θα καθαρίσω εγώ. Ωραία, εκεί, ωραία. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Λοιπόν, νιώθω σαν τους φασιβαρίστες. Δες πόσο εύκολο τώρα. Παίρνουμε να τα υλικά. πόσο εύκολο είναι να φας. Ναι. Αυτό είναι το εύκολο. Να το φτιάξεις, θα μας πεις εσύ. Έχουμε το αλευράκι, το γάλα, τη ζάχαρη, τη μαγιά. Εντάξει. Προσθέτουμε το βούτυρο στη θερμοκρασία δωματίου για εμένα και το ανακατεύουμε όλο μαζί. Εντάξει, καλό. Ναι, δεν θέλει να συνεργαστεί τώρα. Εντάξει, δεν πειράζει. Να πας λίγο στην άκρη. Και τα ανακατεύουμε καλά. Θέλει πάρα πολύ καλό ζύγωμα για περίπου 15 με 20 λεπτά. Εντάξει. Με το βούτυρο, ναι, αλλά δες τώρα τι θα σου βγάλω εγώ τώρα. Περίμενε. Όχι, εγώ θα σε εμπιστευτώ. Και σε αυτό το σημείο θα διαβάσω και τις γεύσεις, γιατί τις έχω συγκρατήσει. Ναι. Έχουμε, να ξεκινήσω από τις κλασικές. Χαλβά κλασικό, με κακάο, με αμύγδαλο, με σοκολάτα κουβερτούρα, με μέλι θυμαρίσιο Κρήτης, με μόνο μέλι χωρίς προσθήκη ζάχαρης, με χαρουπόμελο Κρήτης, με φιστίκι Αιγίνης. Έχουμε άλλες γεύσεις πιο ιδιαίτερες, με σοκολάτα και πορτοκάλι. Έχουμε πολυτελείας με κράνμπερι, φουντούκι και σοκολάτα. Με ταχίνι ολικής, καστανή ζάχαρη και σταφίδες, με σοκολάτα και αμύγδαλο. Αν ξεκινήσω, τελειώσω ποτέ, βέβαια, έτσι. Υπάρχουν και νέες γεύσεις με θυμαρίσιο μέλι Κρήτης, χωρίς προσθήκη ζάχαρης, όπως είπα και πριν, με ελληνικό καρύδι, κακάο, μπισκότο βεβαίως, πάρα πολύ ωραίες γεύσεις και αυτές. Και μην ξεχνάμε ότι πέρα από το κομμάτι του χαλβά, βεβαίως, που η χαλβαδοπία Κρήτης είναι μοναδική, έχει και όλες εκείνες τις θρεπτικές υπερτροφές, όπως είναι το ταχίνι με κακάο, ταχίνι με μέλι, αμυγδαλοβούτυρο, φουντουκοβούτυρο, φιστικό βούτυρο. Αυτό το κατοχυρώνω εγώ, να ξέρεις, μην το πάρεις μαζί σου. Και όλα βεβαίως πολύ γευστικά και υγιεινά. Έχω κάνει το ζυμαράκι μου, το αφήνω να ξεκουραστεί και βγάλε από κάτω σου, Χριστιανά. Έχω ένα άλλο ζυμαράκι. Βούλα! Ξεκουρασμένο, ωραίο. Για να πάμε να κάνουμε το cinnamon roll. Αυτό θα το χρειαστούμε, να το αφήσω ναι. στην άκρη. Ποιο? Αυτό. Ναι, για να τώρα μισό λεπτό. Ωραία. Εντάξει. Εντάξει, αλεύρι είναι, λερώνουμε τώρα εδώ. Δεν πειράζει, κουζίνα είναι. Εντάξει, ας το πάρεις. Είσαι και φασαριόζος σήμερα. Τι είμαι? Φασαριόζος. Κάνεις φασαρία. Πάρ' το πίσω. Πίσω. Τα παίρνω αυτά. Τέλει. Λοιπόν. Ανοίγω καλά το ζυμάρι που έχει ξεκουραστεί, βλέπεις πόσο ωραίο γίνεται, το βουτυράκι του έχει πάει παντού. Θα πάρω τώρα το μπλάστι μου και θα το ανοίξω, ναι. Το λεπτό τώρα. Είναι πολύ ωραίο. Και θα το ανοίξω. Πάρα πολύ νόστιμο. Λοιπόν, θα το ανοίξω καλά, ωραία. Δεν θέλω να το κάνω και πάρα πολύ λεπτό, αλλά ούτε και πολύ χοντρό, Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε τη γέμιση. Φύγαμε. Λοιπόν, στη γέμιση, μισό λεπτό, πάρε μου μόνο λίγο αυτό. Ναι, Αυτό είναι το γλάσο, το κάνουμε μετά. Άστο εδώ. Εδώ, άστο. Να σου πω κάτι, έχεις 3 λεπτά. Εντάξει. Να κάνω εγώ μήπως εδώ κάτι, Όχι. μπορώ? Όχι. Πάω να κάνω τη γέμιση, εντάξει. Έχω κάνει θρήμα το χαλβά με την αλμυρή καραμέλα που τον λατρεύω. Εντάξει, αυτό άστο να το βάλω στο cinnamon roll μετά. Θα προλάβουμε, πιστεύω, μια χαρά. Λοιπόν. Θα προλάβουμε, είναι δυνατόν. Μια χαρά. Τα ανακατεύω όλα μαζί. Βάζουμε και την κανελίτσα. Εντάξει τώρα, τι συζητάμε. Εντάξει, λίγο την κανέλα. Ωραία. Και πάμε τώρα. Το χαλβά, το λες στο σπίτι, τον έχω θρηματίσει πάρα πολύ καλά. Τον έχω σπάσει δηλαδή στο blender και αρχίζω και βάζω τη γέμιση. Θα είναι και διαφορετικό cinnamon roll, πιο μαστιχωτό. Τρομερό. Άλλη γεύση, άλλο πράγμα, τελείως διαφορετικό από ό,τι κάποιος έχει στο μυαλό του. Λοιπόν, άστο αυτό εδώ. Οπότε με αφήσεις να δοκιμάσω. Και πάμε, ναι, δοκίμασε σήμερα. Αμέν είχε και με δόντια κρατιέμαι. Και πάμε τώρα να τυλίξουμε, εντάξει. Κάνουμε ένα ρολό όπως κάνουμε στο σπίτι μας. Τυλάμε. Εντάξει. Έτσι, πληθωρικό ρολό, βέβαια. Βέβαια, άμα κάνεις ένα μωρό, το κάνεις πληθωρικό. Έτσι πρέπει. Με αυτή την καλή πρώτη ύλη, ναι, τι θα το κάνεις πληθωρικό. Φέρε ένα μαχαιράκι. Ναι.
Θέλεις κάτι σε τέτοιο μαχαιράκι, μικρούτσικο Ναι, ναι. ή κάτι μεγαλύτερο? Αυτό. Αυτό. Παίρνω αυτό. Λοιπόν, κόβω τις άκριες. Κόβω τις άκριες ξανά. Βλέπεις. Τέλεια. Και κόβω. Να φέρω το ταψάκι. Ναι, είναι πίσω. Λοιπόν, το αφήνουμε λίγο να φουσκώσει. Βλέπεις, το κλείνω καλά. Βλέπεις πόσο ωραία βλέπεις το χαλβά. Είναι πολύ ωραίο το άτιμο. Πόσο να κρατηθεί ένας άνθρωπος, πιστεύεις? Και ψήνουμε και το γλάσο μπαίνει στο τέλος. Πω, δεν το γλάσο είναι όλα μαζί. Λοιπόν, Α, μπαίνει πριν το ψήσιμο. το αφήνουμε, του βάζουμε λίγο. Τώρα θα το βάλω το βούτυρο. Δεν θα βουτυρώσω όλο το σκεύος. Okay. Εντάξει, για να πάει παντού. Ψήνουμε στους 170 25 λεπτά αέρα και πάμε τώρα να κάνουμε το γλάσο. Και προσθέτουμε την κρέμα. Εντάξει, να το δείτε. Τέλειο. Και βάζουμε φούρνο. Και... Θες να βάλεις φούρνο? Βασικά θα φτύσω μετά για να δείξω τη γέμιση. Ωραία, έτσι και έχουμε και τα έτοιμα. Κάτσε να φέρω και αυτά. Λοιπόν, έχω βάλει. Αυτά τα δείχνουμε. Ναι, έτσι τώρα θα βγει στο φουσκωμένο. Αφού φουσκώσουνε. Ωραία, μπράβο. αφήνουμε εδώ να τα δείξουμε και αφού φουσκώσουνε. Τέλεια, και όπως είναι έτσι ακριβώς. Και για να κάνουμε το γλάσο βάζουμε όπως είναι το χαλβά μας. Ναι, ανακατεύουμε το βούτυρο, ανακατεύουμε. Σπάμε καλά, δεν θέλει τίποτα και γίνεται ένα πάρα πολύ ωραίο γλάσο. Δεν θα αντέξω άλλο, εγώ θα φάω. Ναι, για φάγε, πες μου. Απλά θέλει να σπάσει καλά ο χαλβάχι, δεν κάνεις τίποτα άλλο. Ούτε θερμική, κάτσε να το πες. Επιβεβαιώθηκαν. Είναι πεντανόστιμο, είναι πιο τσιχλωτό, δεν έχει καμία σχέση με το κλασικό συναμόνιμο που καλό είναι και εκείνο νόστιμο. Ναι, όχι. Αλλά αυτό είναι αναβαθμισμένο. Άλλη γεύση. Πεντανόστιμο χαλβά του δίνει άλλη υπόσταση. Γι' αυτό λέμε εμείς σεφ και το λέω και εσάς από το σπίτι. Όχι άλλο, πειράζει, θα φάω. Όχι, πάντα ό,τι μαγειρεύουμε πρέπει το προϊόν, αν το προϊόν δεν είναι καλό. Εντάξει. Αν δεν είχε χαλβαδοπία Κρήτης, πώς θα έφτιαχνε cinnamon roll με χαλβά, δεν ξέρω. Δεν θα έφτιαχνε με χαλβά cinnamon roll. Είναι απλά τα πράγματα. Είναι πεντανόστιμο και πραγματικά φαίνεται, ρε παιδί μου, όταν το δοκιμάζεις, ότι μιλάμε για προϊόν το οποίο είναι φτιαγμένο με πολύ αγάπη και μεράκι. Εντάξει. Άλεξ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό. Ναι, θα το βάλω λίγο τώρα γρήγορα. Ωραία, βάλε και λίγο από πάνω. Ευχαριστούμε πολύ και τη χαλβαδοπία Κρήτης για τη συνεισφορά της, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε αυτό το τέλειο γλύκισμα. Άλεξ, καλή ξεκούραση. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Γεια και χαρά. Γεια σας.